Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας και πάλι κοντά σας στο δεύτερο απόψινό μέρος της εκπομπής μας. Στη σημερινή εκπομπή μιλάμε για τους Έλληνες φοιτητές του εξωτερικού και στο πρώτο μέρος, όπως και στο δεύτερο, θα αναλύσουμε γιατί πάνε τα Ελληνόπουλα στο εξωτερικό, τι γίνεται, τι πρέπει να προσέξουν, εάν η φοιτητική ζωή στις γειτονικές μας χώρες είναι ακριβές. Και βέβαια θα έχουμε τη δυνατότητα να μιλήσουμε πάλι με τον πρίτανη του Πανεπιστημίου του Μπρνό της Τσεχίας, με τον κύριο Μίλαν Ζεμλίτσκα, καθώς θα μιλήσουμε και με τον κύριο Νταλίμπορ Λεβίτσεκ, ο οποίος είναι βοηθός πρίτανη του Πανεπιστημίου Μπρνό της Τσεχίας, είναι ο βοηθός του πρίτανη και ο υπεύθυνος δημοσίων σχέσεων του Πανεπιστημίου. Mr. Dalibor Levicek, welcome back. Dobrý den. Κύριε Άντε, να ξεκινήσω από εσάς και θα ήθελα να ρωτήσετε τον κύριο Λεβίτσεκ, ως υπεύθυνο δημοσίων σχέσεων που είναι του Πανεπιστημίου. Θα ήθελα να μας πει καταρχήν μάλλον πόσοι είναι οι φοιτητές του Πανεπιστημίου, πόσοι από αυτούς είναι οι Έλληνες και αν υπάρχει μια αυξητική τάση των Ελλήνων φοιτητών στο Πανεπιστημίο που εκπροσωπεί. Chceli by sme sa vás opýtať, koľko študentov má farmaceutická fakulta a či plánujete nejaké novinky do budúcnosti? Farmaceutická fakulta v tom magisterském programu, který právě nabízíme zahraničním studentům, má 760 studentů přibližně. A 60 studentů z těch 760 jsou právě naši zahraniční studenti. A jestli můžu k té druhé otázce, tak do budoucna chystáme velkou věc. Z prostředku Evropské unie budujeme novou budovu, ve které probíhá výuka. Zatím probíhá primárně v jedné budově, v pavilonu farmacie 1, a my plánujeme rozšíření těch prostor na dvojnásobek právě prostřednictvím toho pavilonu farmacie 2. Το Πανεπιστήμιο της Φαρμακευτικής έχει 760 σπουδαστές, 60 είναι ξένοι, από οποίους 90% είναι Έλληνες. Εντυπωσιακό νούμερο. Ναι. Στο μέλλον θα φτιάξουν και άλλο ένα επιπλέον κτίριο και θα μπορούν να φιλοξενήσουν διπλάσιο ποσό σπουδαστών. Υπάρχει δηλαδή μια αυξητική τάση των φοιτητών στο Πανεπιστήμιο Μπρνό της Τσεχίας, από ό,τι και εσείς έχετε καταλάβει. Ναι. Θα ήθελα επίσης να ρωτήσετε τον κύριο Λεβίτσεκ αν η ζωή στο Μπρνό είναι ακριβή και αν υπάρχει ασφάλεια, αυτό που λέμε και για τους ξένους φοιτητές αλλά και για τους ντόπιους, αν υπάρχει εγκληματικότητα στην πόλη τους ή όχι. Mohli byste nám povedať niečo o meste? Aký je tam život? Brno je, možná jsme zmínili, že Brno je druhé největší město v České republice hned po Praze. Takže má to výhody i nevýhody. Výhodou je, že ve srovnání s Prahou jsou tam daleko nižší životní náklady. Souvisí to i s tím, že Brno je univerzitní město, je tam víc než 10 univerzit, takže to město je ke studentům přátelské a i ceny všech služeb jsou nastavené tak, aby studentům vyhovovalo. Η πόλη, όπως είπαμε, ξανά είναι η δεύτερη μεγαλύτερη πόλη της Τσεχίας. Υπάρχουν 10 πανεπιστήμια στο Brno. Γι' αυτό το λόγο και η ζωή είναι προσαρμοσμένη και στους ξένους σπουδαστές. Η ζωή με σχέση με την Ελλάδα είναι βέβαια πιο φτηνή και είναι ήσυχη πόλη. Πόσο είναι ένας μισθός αυτή τη στιγμή στην Τσεχία, ο βασικός μισθός? Mohli by ste nám povedať približne, aký je základný plat v Čechách, aby sme si to vedeli porovnať tu na s Gréckom? Můžu. Průměrný plat v České republice je asi 17 000 korun, což přepočtu na euro je necelý 1000 euro, asi 900 euro měsíčně. To je ovšem statisticky průměrný plat, na které polovina lidí rozhodně nedosáhne, takže pokud bychom brali nějaký medián, tak by to bylo asi 700 euro měsíčně. Η Τσεχία δεν έχει ακόμα ευρώ. Αλλά αν... Υπάρχει αντιστοιχεία σε ευρώ. Ναι, ακριβώς. Είναι περίπου 900 ευρώ το μήνα. Ο βασικός μισθός? Όχι βασικός. Βασικός είναι 700. Αλλά... Να πάμε στη Τσεχία να ζήσουμε. Ο βασικός μισθός είναι 700 ευρώ. 700 ευρώ το μήνα.
Ελισάβετ. Μάλιστα, ήθελα να ρωτήσω εγώ τον βοηθό, τον κύριο, δεν μπορώ να πω το όνομά του. Κύριος Λεβίτσεκ. Ναι, ήθελα να ρωτήσω για την εισαγωγή των παιδιών, όπως μας είπε πριν η κυρία Πούπουλα, γίνονται κάποια τεστ. Αυτά τα τεστ σε ποια μορφή γίνονται, δηλαδή αν είναι πολλαπλής επιλογής για την εισαγωγή στην σχολή και μετά κατά τη διάρκεια των σπουδών, εάν τα τεστ συνεχίζουν να είναι σε αυτή τη μορφή, αν υπάρχει κάποιος άλλος τρόπος εξέτασης. Chceli by sme sa vás spýtať, vstupné testy, ako prebiehajú vstupné testy? Přijímací řízení je ze dvou předmětů, z biologie a chemie, a s jeho smyslem je ověřit, že studenti mají znalosti z biologie a chemie v rozsahu středoškolských znalostí. Ten test má 30 až 35 otázek z každého toho předmětu a je dělaný formou multiple choice, takže student jenom vybírá jednu možnost ze 4 a jenom jedna je vždycky správně. Το εισαγωγικό τεστ είναι από τη βιολογία και χημεία. Είναι περίπου 30-35 ερωτήσεις και ο σπουδαστής έχει επιλογή, δηλαδή κάθε μία ερώτηση, α, β, γ, έχει μία επιλογή. Για να μπορέσει να διαλέξει αυτό που τον εκφράζει περισσότερο. Αυτό που είναι το σωστό. Αυτό που είναι το σωστό για τον φοιτητή. Μάλιστα. Να ρωτήσω και κάτι άλλο όσον αφορά μετά την αποφοίτηση από τη σχολή, τη φαρμακευτική συγκεκριμένα. Τα παιδιά μετά έχουν τη δυνατότητα να βρουν εύκολα δουλειά, διότι εδώ στην Ελλάδα έχουμε παιδιά που έχουν από 2 και 3 πτυχία και μάστερ κλπ. Και δυσκολεύονται πάρα πολύ να βρουν δουλειά. Υπάρχουν λοιπόν ευκαιρίες για δουλειά είτε εκεί είτε σε άλλες χώρες του κόσμου για πιο εύκολα εννοώ, έτσι, όχι να ψάχνουμε 5 χρόνια όπως εδώ και πάλι να μην vρίσκουμε. Chceli by sme sa opýtať, po skončení štúdia je v Čechách ľahké zohnať hneď prácu, pretože tu v Grécku väčšinou je to tak, že študenti majú aj 2-3 diplomy a čakajú 5 rokov na to, aby mohli získať prácu. Ako je to v Čechách? Jestli můžu doporučit, aby tady na tu otázku odpověděl pan děkan, protože je větším odborníkem. Tam má pan Desi Trejtanis. V České republice není zatím žádný problém s uplatněním absolventů farmacie. Nemáme žádného nezaměstnaného. Je to jeden z mála oborů, kde je plná uplatnitelnost absolventů. Παράδειγμα, για τη φαρμακευτική, λέει δεν υπάρχει κάποιος που να μείνει άνεργος. Είναι ένα τμήμα, κομμάτι, η φαρμακευτική στη Τσεχία, παράδειγμα, που τα παιδιά βρίσκουν αμέσως μετά. Αμέσως δουλειά. Ακριβώς. Μα και στην Ελλάδα έχουμε τόσα πολλά φαρμακεία που. Ναι, αλλά τώρα απελευθερώθηκε το επάγγελμα στην Ελλάδα, οπότε. Αυτό δεν σημαίνει τίποτα. Σημαίνει ότι θα υπάρχει αύξηση φαρμακείων, αλλά αύξηση και εργαζομένων στα φαρμακεία. Προφανώς δεν το γνωρίζω το αντικείμενο, αλλά πιστεύω ότι αυτό θα συμβαίνει, κυρία Τσάπου. Ήθελα να ρωτήσω κάτι άλλο. Το Πανεπιστήμιο διαθέτει, μάλλον προσφέρει κάποιες υποτροφίες, γιατί υπάρχουν φοιτητές οι οποίοι δεν έχουν τη δυνατότητα να δώσουν τόσα λεφτά. Για να δώσουν 6.700 ευρώ, αν δεν κάνω λάθος. Υπάρχουν κάποιες υποτροφίες και ποια είναι τα κριτήρια που πρέπει να έχει ένα παιδί έτσι ώστε να πάρει αυτή την υποτροφία. Mohli by sme sa opýtať, či je možnosť, ak niektorý zahraničný študent by chcel študovať na vašej univerzite, ale ak nemá na to prostriedky, proste existuje nejaká možnosť, ako sa to teraz povie? Stipendia. V současnosti nevím o žádném stipendiu, které by bylo pro zahraniční studenty. Jedině snad na základě nějaké mezistátní smlouvy, ale nevím o ní. Δυστυχώς δεν υπάρχει άλλη επιλογή. Δεν υπάρχει υποτροφία δηλαδή. Υποτροφία, όχι. Δεν υπάρχει υποτροφία για τους ξένους. Υπάρχει όμως για τους ντόπιους. A štipendium pre českých študentov existuje, ale na vašej univerzitě. U nás je studium v českém jazyce je bezplatné. To znamená, pokud by byl někdo, kdo by uměl česky a byl třeba z Řecka, tak bude studovat tak, jak naši studenti, čili bezplatně. Για τους ντόπιους, οι ντόπιοι επειδή σπουδάζουν στη τσέχικη γλώσσα δεν πληρώνουν, μόνο τα αγγλικά τμήματα είναι. Δεν πληρώνουν τίποτα οι ντόπιοι. Δεν πληρώνουν. Άρα λοιπόν δεν υπάρχουν αυτή τη στιγμή υποτροφίες, όπως ρώτησε και η κυρία Τσάπο.
την οποία θα ευχαριστήσουμε και για την. Θέλω να ρωτήσω κάτι τελευταίο, κύριε Τσάπου, να ευχαριστήσουμε για τη σημερινή της παρουσία. Δεν υπάρχουν λοιπόν κάποιες υποτροφίες, κύριε Ανδρέα, σε αυτό το πανεπιστήμιο. Δεν υπάρχουν για τους ντόπιους, δεν υπάρχουν για τους ξένους. Όχι, γιατί οι ντόπιοι σπουδάζουν, δεν πληρώνουν και μόνο τα αγγλικά τμήμα πληρώνονται. Αυτό που θα ήθελα να ρωτήσετε τον κύριο Λεβίτσεκ είναι το εξής. Υπάρχει στην. Είδαμε και στο βίντεο και θα παρακολουθήσουμε και πάλι στη συνέχεια ότι γίνονται κάποιες γιορτές, ας το πω, για την αποφοίτηση. Η αποφοίτηση των μαθητών είναι κάτι το ιδιαίτερο, όπως σε κάθε πανεπιστήμιο κάνουν και κάποια ιδιαίτερη προετοιμασία. Συγκεντρώνεται ο κόσμος. Πώς ακριβώς γίνεται η αποφοίτηση των φοιτητών στο Πανεπιστήμιο Brno? Mohli by ste nám povedať niečo, teraz neviem, kto z vás, kto chce, niečo k ukončeniu štúdia? Vlastně. No, to bych spíš já. Studium končí složením státní zkoušky. Součástí té státní zkoušky je taky diplomová práce, její obhajoba. Student musí získat 300 kreditů a potom může se zúčastnit té státní zkoušky. A potom na konci samozřejmě je aj nějaká slávnost? Potom je slavnostní promoce, na které dostane slavnostním způsobem διπλом. Ωραία, δηλαδή όπως είπαμε, μετά στο τέλος όταν ο σπουδαστής έχει τα 300 credits και αποφοίτησε, υπάρχει η τελετή ορκομοσίας, οποία γίνεται κάθε φορά στο τέλος των σπουδών. Μπορεί κάποιος μαθητής αντί για 5 χρόνια, αν είναι έξυπνος, αν παίρνει εύκολα τα γράμματα, να τελειώσει τη φαρμακευτική σχολή και στα 4 χρόνια? Vlastne s týmto systémom, ktorý máte vy na vašej fakulte, môže skončiť niekto aj skôr, po 4 rokoch, po 3 rokoch? Ano, může skončit i dřív. Podmínka je získání 300 kreditů a absolvování všech povinných předmětů. Βέβαια, μπορεί να τελειώσει και πιο νωρίς και σε 4 χρόνια. Αν μπορεί σε 4 χρόνια να έχει όλα αυτά τα credits, τους 300 πόντους, ο οποίος πρέπει να τους ακριβώς. Αυτό λοιπόν είναι μια καλή πρωτοτυπία, να μπορεί κανείς, κυρία Μπούμπουλ, να τελειώνει το πανεπιστήμιο στα 4 αντί για τα 5 χρόνια. Θα ήθελα λοιπόν, κυρία Μπούμπουλ, μιας και επανήλθατε στο πάνελ, να μας πείτε εσείς, λόγω της εμπειρίας που έχετε, αυτή η δυνατότητα να τελειώνουν τα παιδιά το πανεπιστήμιο σε λιγότερα από τα 5 ή από τα 4 χρόνια υπάρχει και στις άλλες γειτονικές μας χώρες, Βουλγαρία, Ουγγαρία, Ρουμανία? Όχι, δεν υπάρχει σε καμία άλλη χώρα. Υπάρχει μόνο στο Πανεπιστήμιο του Brno δηλαδή. Ακριβώς. Πείτε μας λίγο από την εμπειρία σας για τα πανεπιστήμια και των άλλων γειτονικών χωρών της Βουλγαρίας, με τα οποία εσείς συνεργάζεστε, της Ρουμανίας και της Ουγγαρίας, παρακαλώ. Τι να σας πω. Τι ακριβώς συμβαίνει σε αυτά τα πανεπιστήμια? Ο γονιός, δηλαδή, αυτή τη στιγμή έχουμε την τιμή και έχουμε πριν ήταν τον κύριο Σδεμνίτσεκα εδώ πέρα, έχουμε και τον κύριο Λεβίτσεκ, τον βοηθό του, την κυρία Παυλοτσίνοβα, μας μιλάνε για το Πανεπιστήμιο του Brno. Ακούσαμε όλα αυτά τα ενδιαφέροντα πράγματα για όσους Έλληνες φοιτητές θελήσουν να πάνε έξω. Μαθαίνουμε από πρώτο χέρι, όπως λέμε, τι ακριβώς συμβαίνει, αλλά θέλουμε να μας πείτε και τι ακριβώς συμβαίνει και στα άλλα πανεπιστήμια με τα οποία εσείς συνεργάζεστε. Δηλαδή, είναι εξίσου καλά τα πανεπιστήμια? Τι ακριβώς συμβαίνει, πώς μπορεί ένα παιδί να πάει εκεί πέρα? Είναι εξίσου καλά, απλά δεν έχουν αυτό το credit system που είναι πολύ ευνοϊκό για τα παιδιά, που είπαμε, και όπως είπατε και εσείς ότι αυτό το πανεπιστήμιο δίνει στα παιδιά τη δυνατότητα να τελειώσουν και μία χρονιά νωρίτερα. Τα υπόλοιπα πανεπιστήμια είναι παρόμοια. Έχουν λίγο πιο σκληρό σύστημα, θεωρώ, επειδή αν χάσουν 2 μαθήματα από ένα έτος, τα μεταφέρουν στο επόμενο, αλλά ουσιαστικά έχουν χάσει τη χρονιά γιατί δεν έχουν τη δυνατότητα να πάρουν άλλα. Πρέπει να κάνουν μόνο αυτά τα 2 που χάσανε. Και έτσι θεωρώ δηλαδή ότι στην επόμενη χρονιά κάνουν μόνο τα 2 μαθήματα και δεν συμμετέχουν στα μαθήματα της δεύτερης χρονιάς. Ακριβώς. Με κανονικά διδακτρά. Άρα χάνουν λοιπόν ουσιαστικά μία χρονιά. Ναι, ακριβώς. Πληρώνουν αυτό... στα πανεπιστήμια αυτά οι Έλληνες φοιτητές? Βέβαια. Οι τιμές πού κυμαίνονται περίπου? Στη Σλοβακία είναι 7.200, στην Ουγγαρία είναι λίγο πιο ακριβά, πάνω κάτω στα ίδια επίπεδα είναι. Υπάρχει κάποια σχολή που να είναι η πιο ακριβή από τις άλλες, κυρία Μπούμπουλη? Ναι, της Ουγγαρίας. Αλλά της Βουλγαρίας, παράδειγμα, είναι 6.000, το Brno στην Τσεχία είπαμε 6.700, στη Σλοβακία 7.200, ίσως 7.600 του χρόνου. Ανεξάρτητα σε ποιο τμήμα πάει, σε ποιο πανεπιστήμιο, αν είναι για ιατρική, φαρμακευτική τώρα, πάντα, έτσι. Γιατί μιλάμε για τη φαρμακευτική σήμερα.
Θέλετε να σας πω για την ιατρική οδοντιατρική? Ναι, πείτε μας, είναι ακριβότερες οι τιμές εκεί? Ναι, είναι. Ας πούμε στο Comenius της Μπρατισλάβας στη Σλοβακία η οδοντιατρική είναι 10.000 ευρώ, η ιατρική είναι 9. Κυρία Βούπουλη, μιλάμε τώρα για πανεπιστήμια, κυρίως των πρώην ανατολικών χωρών. Αν κάποιο παιδί φοιτήσει σε πανεπιστήμια της Δυτικής Ευρώπης, Αγγλία ας πούμε, οι τιμές εκεί είναι πολύ πιο ακριβές? Όχι, είναι πολύ πιο φθηνά, γιατί και αυτά είναι κρατικά πανεπιστήμια και είμαστε Ευρώπη. Ούτως ή άλλως είναι στα αγγλικά, γιατί είναι στην Αγγλία, ενώ αυτά τα πανεπιστήμια δημιουργούν άλλα τμήματα, άλλους μισθούς κλπ. Και γι' αυτό έχουν αυτό το επιπλέον, έχουν μια επιβάρυνση ίδια και τα χρέωνουν. Στην Αγγλία είναι πιο χαμηλά τα δίδακτρα, αλλά είναι πολύ πιο ακριβή η ζωή και τα ενοίκια. Όμως, για να μπεις σε Πανεπιστήμιο Αγγλίας στην ιατρική, χρειάζεται οπωσδήποτε να κάνεις 2 χρόνια foundation. Μάλιστα. Και πάλι δεν σου εγγυάται κανείς, γιατί το εισαγωγικό τεστ εκεί είναι πάρα πολύ δύσκολο. Αυτές οι χώρες έχουν λίγο πιο εύκολο εισαγωγικό τεστ, δίνουν στα παιδιά την ευκαιρία να μπουν, αλλά μετά λειτουργούν κανονικά πανεπιστήμια με απαιτήσεις όπως είναι όλα τα πανεπιστήμια στον κόσμο. Άρα λοιπόν, για να ανακεφαλαιώσουμε, τα πανεπιστήμια των ανατολικών χωρών, στα πανεπιστήμια των ανατολικών χωρών είναι πιο εύκολη η εισαγωγή των παιδιών, ενώ στα πανεπιστήμια των δυτικών χωρών είναι πολύ πιο δύσκολη η εισαγωγή των παιδιών. Ναι. Και τα δύο όμως προσφέρουν, κατά την δική σας άποψη, εξίσου καλά φοιτηση στα παιδιά. Έτσι πιστεύω, την διαποιότητα, και εξαρτάται και από τον φοιτητή. Τι θέλει να πάρει από ένα μάθημα. Μπορεί εγώ και εσείς να φοιτούμε στο ίδιο τμήμα, εγώ να θέλω να περάσω ίσα-ίσα και εσείς να στοχεύετε ψηλά. Από τον ίδιο καθηγητή. Κυρία Βούπουλη, εσείς ως σύμβουλος σπουδών του εξωτερικού, τι θα προτείνατε, ένα παιδί να πάει σε ένα πανεπιστήμιο των ανατολικών χωρών ή ένα παιδί να πάει σε ένα πανεπιστήμιο της Αγγλίας, της Γαλλίας, της Ιταλίας ίσως? Δεν μπορώ να πω εγώ τι θα πρότεινα στο παιδί. Εξαρτάται, όταν έρχονται σε εμάς, μας λένε τις προτιμήσεις τους. Και από εκεί και πέρα τους δίνουμε όλες τις πληροφορίες για να καταλάβουν αν έχουν κάνει τη σωστή επιλογή και έχουν πάρει τη σωστή απόφαση. Μάλιστα. Συνήθως τα παιδιά τα οποία έρχονται σε εσάς, στο δικό σας γραφείο για να εξυπηρετηθούν, έρχονται έχοντας αποφασίσει για ποια χώρα θα πάνε ή έρχονται και ζητάνε από εσάς να τους βοηθήσετε στην επιλογή της χώρας καταρχήν? Συνήθως έρχονται σε εμάς και ζητάνε τη δική μας άποψη, πληροφορίες για όλες τις χώρες, τιμές των πανεπιστημίων, όλες τις λεπτομέρειες. Κάποια όμως παιδιά έχουν ήδη αποφασίσει, έχουν μάθει από φίλους ή έχουν ήδη φίλους σε κάποιες χώρες και σε κάποια πανεπιστήμια και έχουν αποφασίσει από πριν. Τότε τους δίνουμε τις λεπτομέρειες του συγκεκριμένου πανεπιστημίου που έχουν διαλέξει. Κυρία Παυλοτσίνοβα, θα ήθελα να έρθω σε εσάς και να σας ρωτήσω το εξής. Ο πρίτανης, ο κύριος Μίλαν Ζεμνίτσκα, ήρθε πρώτη φορά φαντάζομαι στην Αθήνα και έχουμε την τιμή να μας παρουσιάζει το πανεπιστήμιό του, δίνοντας αυτή τη μικρή συνέντευξη την οποία θα παίξουμε στους τηλεοπτικούς μας σταθμούς. Ποια είναι η εντύπωση που αποκόμισε από τις λίγες αυτές ημέρες που είναι στην Αθήνα σε σχέση με την εντύπωση που είχε αποκομίσει από τους Έλληνες φοιτητές που σπουδάζουν στο πανεπιστήμιό του? Chceli by sme sa vás spýtať, pán dekan, či ste prvýkrát v Aténach? Ak áno, aké máte, čo sa vám tu napáči, čo sa vám nepáči? A ako vidíte tu na týchto Grékov v Grécku? Môžete to porovnať s gréckými študentmi tam u vás v Brně, alebo nějak to? V Aténách jsem podruhé. Poprvé jsem tady byl jako turista, protože rád chodím po horách, tak jsem tady byl jenom turisticky. Pokud bych měl porovnat řecké studenty a naše studenty, tak řečtí studenti jsou impulzivnější. Je víc vidět než naše studenty. Jsou družní, to je asi tak všecko. Ο Πρίτανης έχει έρθει ξανά μία άλλη φορά ως τουρίστας στην Ελλάδα, επειδή του αρέσει να ταξιδεύει. Πρώτη φορά τώρα να παρουσιάσει το πανεπιστήμιο. Αν μπορεί να συγκρίνει τους Έλληνες, τα ελληνικά παιδιά, πιο πολύ επειδή βάσει των σπουδαστών που υπάρχουν στον Brno, γενικά τα παιδιά τα ελληνικά είναι πιο πολύ... Τα ελληνόπουλα. Ναι, φαίνονται πιο πολύ.
τους βλέπει κάποιος πιο πολύ, γιατί είναι λίγο πιο... Πιο δυναμική. Ναι. Μάλιστα. Την χώρα μας πώς τη βλέπει? A ako vidíte všeobecně Grécko? Pokud vidím Atény, tak je to historické město, ve kterém je příliš mnoho domů a příliš málo zeleně. Když to porovnám třeba s Brnem. Αν μπορούσε να κάνει μια σύγκριση με βάση τον Brno και την Αθήνα, δηλαδή εδώ στην Αθήνα υπάρχουν πάρα πολλά σπίτια και λίγη πρασινάδα. Víme, že Řecko má teď ekonomické problémy, ale věříme, že je překoná tak, jak všechny další země. Ξέρει ότι η Ελλάδα περνάει δύσκολα τώρα με την κρίση, αλλά εύχεται να πάνε όλα καλά και να τα ξεπεράσουμε. Κάτι τελευταίο που θα ήθελα να ρωτήσουμε τον κύριο Πρίτανη πριν τον ευχαριστήσουμε για τη σημερινή του παρουσία είναι το εξής. Στο πανεπιστήμιό του γίνονται καταλήψεις, γίνονται απεργίες, τα παιδιά χάνουν τα εξάμηνα ή όλα εκεί λειτουργούν νορμάλ? Tu na v Grécku väčšinou sú samé štrajky, a to nie len teraz, aj v minulosti. Tým pádom veľa študentov, keďže sú štrajky, učitelia nechodia do školy, nevyučuje sa. Či je niečo také aj v Čechách? Zatím ne, uvidíme, jaká bude budoucnost. Ani nebylo v minulosti nikdy. Poslední velké stávky byly v roce 1989, když byla změna režimu. Δεν υπάρχουν ούτε καταλήψεις, ούτε απεργίες. Τελευταία απεργία, οποία έχει γίνει τότε στη Τσεχία, ήταν το 1989, που τελείωσε και ο κομμουνισμός και χωρίστηκαν οι δύο χώρες, Σλοβακία και Τσεχία. Δεν υπάρχει από τότε. Διαζύγιο. Από τότε δεν υπάρχει. Δεν γίνονται καταλήψεις γιατί? Επειδή όλα λειτουργούν άψογα ή υπάρχουν κάποιοι άλλοι λόγοι? A čo si myslíte, prečo nie sú u vás štrajky? Pretože všetko funguje tak, ako má? Alebo... To v žádném případě, ale asi krize na nás nedolehla zatím tolik, jak na Řecko. Δεν νομίζει ότι γενικά όλα λειτουργούν όπως πρέπει, αλλά μάλλον ακόμα η Τσεχία, στη Τσεχία δεν υπάρχει ακόμα αυτή η κρίση όπως είναι εδώ στην Ελλάδα. Και η έννοια της κατάληψης. Δεν έχουν λόγο να κάνουν. Δηλαδή στο εξωτερικό οι μαθητές κάνουν καταλήψεις όπως γίνεται στα ελληνικά πανεπιστήμια με αποτέλεσμα να κινδυνεύουν να χαθούν τα εξάμηνα ή όχι? Όχι. Και αν δεν κάνουν, γιατί δεν κάνουν? Επειδή λειτουργούν όλα τόσο άψογα ή υπάρχει ο φόβος? Δεν χρειάζεται να είναι όλα άψογα για να μην γίνει η κατάληψη. Χρειάζεται να είναι ένα καλό σύστημα και να μην υπάρχουν σοβαρά προβλήματα. Στα αυτά τα πανεπιστήμια δεν υπάρχουν σοβαρά προβλήματα, γι' αυτό και δεν γίνουν οι καταλήψεις. Στην Ελλάδα θεωρώ ότι υπάρχουν. Ελληνικό προνόμιο δηλαδή. Εγώ πιστεύω ότι γι' αυτό το λόγο. Τα παιδιά δεν μπορούν να ξεσηκώνονται χωρίς λόγο. Μάλιστα. Κυρία Μπούπουλη, ξεκινάω από εσάς. Θα ήθελα να σας ευχαριστήσω για τα όσα ενδιαφέροντα μας είπατε για τις σπουδές στο εξωτερικό. Θα ήθελα, βέβαια, θα γραφεί να μας πείτε και την διεύθυνση την οποία μπορεί να επικοινωνήσουν κάποιοι γονείς, κάποια παιδιά μαζί σας, ώστε να ενημερωθούν για το πώς μπορούν να κάνουν σπουδές στο εξωτερικό, είτε σε χώρες της Δυτικής Ευρώπης, είτε σε χώρες της Ανατολικής Ευρώπης. Ωραία. Μπορούν να μπουν στην ιστοσελίδα μας, έχει πάρα πολλές πληροφορίες και τα τηλέφωνά μας και εκεί. Είναι τα www.επιμόρφωση με ph.gr. Μάλιστα. Άρα, και εγώ σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Μπαίνοντας κανείς μέσα θα μπορεί και θα έχει τη δυνατότητα να ενημερωθεί και μέσα από τις πληροφορίες που παρέχετε στο site, αλλά και μέσα και προσωπικά από εσάς και την κυρία Παυλοτσίνοβα. Πράγματι σας ευχαριστούμε γιατί όλα αυτά που μας είπατε είναι ενδιαφέροντα και βέβαια, κυρίες και κύριοι, είπαμε ότι παρουσιάζουμε την εκπομπή αυτή γιατί πολλοί είναι εκείνοι οι μαθητές που θέλουν να φοιτήσουν σε πανεπιστήμιο, δεν μπόρεσαν να περάσουν στα ελληνικά πανεπιστήμια ή περάσαν σε κάποιο πανεπιστήμιο που δεν τους ενδιαφέρει, σε κάποια σχολή που δεν τους ενδιαφέρει, με αποτέλεσμα αυτή τη στιγμή να αναζητούν μια χώρα της Ευρώπης όπου θα πάνε για να φοιτήσουν και να υλοποιήσουν το όνειρό τους. Ξεκινάμε με ένα όνειρο γιατί χωρίς όνειρα δεν μπορεί να υπάρξει, πιστεύουμε, ο άνθρωπος. Ευχαριστούμε λοιπόν κυρία Μπούπουλη. Κυρία Ανδρέα Παυλοτσίνοβα, σας ευχαριστούμε και εσάς για την παρουσία σας, για τη μετάφραση που κάνατε. Mr. Milan Zemlitska, thank you. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Όπως και τον βοηθό του Πρίτανη, τον κύριο Ντάλιμπορ Λεβίτσεκ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ και εσάς που παρευρεθήκατε.
Κυρίες και κύριοι, ευχαριστούμε και εσάς που μας παρακολουθήσατε. Σας ευχόμαστε να έχετε ένα καλό και όμορφο βράδυ.